Οι μεταρρυθμίσεις είναι απλώς θύματα ιδεολογικών προκαταλήψεων. Είναι απλώς προϊόντας μιας αμελέτητης κακότεχνης αναντίστοιχης με τις κοινωνικές πραγματικότητες ρυθμίσεις. Αυτά έλεγε ένας από ομιλητής. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα σε αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Πολλά προβλήματα. Η αναφορά, το πόρισμα του Τσετσίνη που βγάζει τα αποτελέσματα πόσο θα κερδίσουμε και η δικιά σας μελέτη, κύριε Υπουργέ, που είναι του φτωχού ανθρώπου Τσετσίνη, που προσπαθεί να μας πει ότι όταν θα τα φιλελευθερωποιήσουμε όλα θα πέσουν οι τιμές και άρα θα έχουμε αυτά τα κέρδη, δεν είναι τελείως στατική μελέτη. Δεν κοιτάει όλα αυτά τα πράγματα που μπορούν να γίνουν και να διαστρεβλώσουν τη διαδικασία. Να γίνουν καινούρια μονοπόλια, να γίνουν καινούριες περιορισμούς που δεν τους έχουμε, όπως γίνανε στην Ευρώπη και γι' αυτό ποτέ δεν είχαμε τα αποτελέσματα του Τσετσίνη. Πάμε τώρα στις αγορές εργασίας, που πάλι εκεί έχουμε απορρίθμιση, έχουμε μέτρα που και κάνουν πιο εύκολο τις απολύσεις, και έχουμε και μέτρα που χτυπάνε το κατώτατο μισθό και χτυπάνε τη συλλογική διαπραγμάτευση. Να πω πρώτα για τις απολύσεις. Κύριε Στουρνάρα, θα ήθελα στον κύριο Βρούτσι να του δώσετε μια βιβλιογραφία για όλες τις μελέτες που έχουν γίνει για τη σχέση ανάμεσα τις απολύσεις και την αποσχόληση, ανάμεσα στις απολύσεις και την ανεργία. Και θα δει ο κύριος Βρούτσης σε αυτές τις μελέτες ότι παρόλο όλη την προσπάθεια των νεοφιλελεύθερων οικονομολόγων, όλων των οικονομολόγων, να βρει μια στατιστικά σημαντική σχέση, δεν υπάρχει. Γιατί τι γίνεται όταν απολύεις πιο εύκολα? Στην άνοδο του κύκλου οι επιχειρήσεις όντως παίρνουν περισσότερους εργαζόμενους, αλλά στην καθοδική φάση του κύκλου απλώς τους απολύουν και δεν κερδίζεις απολύτως τίποτα. Αυτή η ρύθμιση που έχει γίνει ποτέ δεν έχει οδηγήσει σε περισσότερη αποσχόληση και το λένε όλες οι οικονομικές μελέτες. Τώρα για τις διαπραγματεύσεις και πώς το κάνετε δύσκολο στις συλλογικές συμβάσεις και τα μέτρα που έχετε μέσα εκεί να μην συμμετέχουν οι επιχειρήσεις στους οργανισμούς των επιχειρηματιών. Κοιτάξτε, έχετε αναρωτηθεί γιατί στον καπιταλισμό το τέλος του 19ου αιώνα οι επιχειρήσεις οι ίδιες σταματήσανε σιγά σιγά να μην έχουν πληρωμή με το κομμάτι? Γιατί το κάνανε αυτό? Γιατί δεχθήκανε το συνδικαλισμό? Γιατί η πληρωμή με το κομμάτι, η ατομική διαπραγμάτευση ήταν κακό για τις ίδιες επιχειρήσεις. Σταματούσε τη συνεργασία, χτύπαγε την εμπιστοσύνη. Οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες δεν επενδύανε στο ανθρώπινο κεφάλαιο που χρειαζόταν η επιχείρηση, αλλά μόνο στο δικό της. Γι' αυτό απορρίφθηκαν αυτά τα μέτρα. Γι' αυτό είχαμε στο 20ο αιώνα μια τάση για συλλογικών διαπραγματεύσεων. Γιατί ήταν αδύναμοι. Γιατί οι νεοφιλελεύθεροι ξεχνούν ότι οποιαδήποτε οικονομία, είτε την οικονομία που οραματίζεται ο κύριος Στουρνάρας, είτε αυτή που οραματιζόμαστε εμείς, έχει κάποια βάση και ένα κοινό πλαίσιο, κάποιες πολιτικές αποφάσεις. Αντλεί από την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία που υπάρχουν ήδη. Αν αυτά τα καταρρίψεις και νομίζεις ότι όλες οι ρυθμίσεις, όλες οι παρεμβάσεις του κράτους δεν έχουν κανένα θετικό στοιχείο, δεν υπήρχε κανένας λόγος γιατί τα εφαρμόσανε, προφανώς είναι εύκολο να αποδείξεις ότι άμα τις βγάλεις τις ρυθμίσεις θα έχεις μόνο κέρδη. Μόνο που στην ιστορία του καπιταλισμού έχει αποδειχτεί ότι όχι όλες, λάθος έκφραση, πολλές από αυτές τις ρυθμίσεις και παρεμβάσεις είχαν κάποια οικονομική λογική. Κάποια λογική για την πληροφόρηση, για τη συνεργασία, και γι' αυτό πήγε τόσο καλά ο καπιταλισμός σε κάποιες εποχές και στην εποχή του νεοφιλελευθερισμού δεν έχει πάει καλά. Δεν έχει αυξηθεί η παραγωγικότητα, δεν έχει αυξηθεί οι οικονομίες και η μείωση της αποσχόλησης. Και πάμε τώρα στους δημόσιους υπάλληλους και με την ορουελική γλώσσα αυτού του νομοσχέδιου που μιλάει για πού θα πάνε αυτοί οι εργαζόμενοι, που δεν θέλει να πει τη λέξη απόλυση και θέλει να την πει με κάποιο άλλο τρόπο. Να σας πω εδώ και άλλα 3 επιχειρήματα. Το πρώτο είναι το δημοσιονομικό. Δεν έχω πει πολλά πράγματα για τα δημοσιονομικά, το είπαμε και στην Επιτροπή για το Προϋπολογισμό, θα έχουμε και την ευκαιρία να το πούμε
και στην Ολομέλεια, αλλά εδώ όταν απολύεται δημόσιους υπαλλήλους, γιατί αυτό θα βοηθήσει τους ιδιωτικούς υπάλληλους και τους ανέργους, όταν θα συνεχίσει η μείωση της ζήτησης? Δεν θα αγοράζουν από τα μαγαζιά ο κόσμος αυτοί που απολύονται? Και δεύτερον, γιατί ένας ιδιώτης λογιστής θα χαρεί όταν εσείς διώξετε από το δημόσιο έναν λογιστή που είναι στο δημόσιο? Δεν θα αυξηθεί ο ανταγωνισμός και θα μειωθεί η τιμή? Γιατί υπάρχει διαφορετικό συμφέρον? Και τρίτον, έχετε μπει σε έναν καινούριο φαύλο κύκλο με όλους τους άλλους φαύλους κύκλους που έχετε εντείνει. Και ο φαύλος κύκλος είναι ότι χτυπάτε το δημόσιο τομέα που το χρειάζεστε ακόμα και για τις δικές σας μεταρρυθμίσεις. Έχετε χαλάσει το ηθικό αυτού του δημόσιου τομέα. Ακόμα και άνθρωποι στο λογιστήριο του κράτους που προσπαθούν να σας βρούνε επιχειρήματα για να αντιμετωπίσετε την Τρόικα, τους κόβετε τους μισθούς και δουλεύουν 24 ώρες χωρίς καμία προοπτική. Στην αρχή με το πρώτο μνημόνιο το βάλατε μόνο με τους δημόσιους υπάλληλους και είπατε οι ιδιωτικοί υπάλληλοι δεν έχουν τίποτα να φοβηθούν, είναι το κακό κράτος, οι τεμπέληδες. Μετά στο δεύτερο ανακαλύψαμε και μετά από αυτό ότι φταίνε και οι ιδιωτικοί υπάλληλοι. Και γιατί οι ιδιωτικοί υπάλληλοι αν δεν μειώσουν τους μισθούς χτυπάνε τους ανέργους. Τώρα όμως έχετε φτάσει στην απόλυτη ισότητα στα μέτρα σας. Είσαστε ενάντια του κόσμου της εργασίας, είτε είναι δημόσιοι υπάλληλοι, είτε είναι ιδιωτικοί υπάλληλοι, είτε είναι άνεργοι. Δεν υπάρχει τίποτα για όλο αυτόν τον κόσμο σε αυτά τα μέτρα. Ίσα ίσα συνεχίζει μια κοινωνική, οικονομική πολιτική που θα καταδαφίσει το κοινωνικό κράτος, δεν θα έχει αποτελεσματικότητα στην οικονομία και θα είμαστε στην ίδια περίπτωση, στην ίδια κατάσταση σε 3 και 6 και σε 7 μήνες. Νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε με κάποια μέτρα που δεν έχουν ποτέ παρελθόν στην ιστορία της Ευρώπης. Δεν έχουμε ποτέ κάποιο τέτοιο παράδειγμα που μετά από 3 και 4 χρόνια ύφεση κάνετε τόσο εφησιακά μέτρα και για τους μισθούς και για τις συντάξεις και βάζετε πράγματα που λέτε στην ιδεολογία σας ότι θα βοηθήσουν την ανάπτυξη χωρίς καμία αναφορά σε όλες τις εμπειρικές μελέτες, σε ό,τι έχουμε μάθει τα τελευταία 20-30 χρόνια να δουλέψουμε, και η μόνη σας ελπίδα είναι η ελπίδα ότι ξέροντας, εγώ δεν μπορώ να πιστέψω ότι περιμένω ότι θα βγει αυτό το πρόγραμμα, επειδή ξέρω πολλούς από εσάς, αποκλείεται να πιστέψετε ότι με αυτά τα μέτρα και με αυτό το προϋπολογισμό θα έχουμε ένα βιώσιμο χρέος, ότι θα έχουμε ανάπτυξη 4,5% και θα έχουμε πλεόνασμα 3,5% το επανάποδα, 3,5%. Αποκλείεται σοβαρή. Άρα τι περιμένετε κι εσείς που μας λέτε και εμείς πώς θα διαπραγματευτούμε? Ότι θα γίνει μια κρίση, αυτό θα οδηγήσει σε μια κρίση στην Ευρωζώνη και ίσως η Ευρώπη μας δώσει μια λύση από το πάνω. Για τη λύση από εσάς, με δικιά σας οράματα, με δικιά σας πολιτικές, με δικές σας αναλύσεις γιατί φταίει και άρα με δικιά σας διαπραγμάτευση, δεν υπάρχει πουθενά στο προϋπολογισμό και δεν υπάρχει πουθενά σε αυτά τα μέτρα. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ και εγώ, κύριε συνάδελφε. Και γιατί τηρήσατε και το χρόνο.